Δανάη, καλησπέρα. Ελπίζω να είσαι καλά. Σου στέλνω το check-in της εβδομάδας 4 με 9. Λοιπόν, αυτή την εβδομάδα έκανα την εξαγωγή του φρονιμίτη του έγκλειστου, το βασανιστικό. Δεν ξέρω γιατί το έκανα και γιατί έπρεπε και γιατί παρασύρθηκα έτσι. Πολύ χάλια, δηλαδή πολύ δύσκολη εβδομάδα για μένα. Η εγχείρηση έγινε την Τετάρτη. Ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ, πονούσα πάρα πολύ, χθες ξεπρίστηκα, που ακόμη και τώρα υπάρχει έτσι ένα κάτι, αλλά σκέψω ότι είχε πριστεί ακόμη και το μάτι μου σε σημείο να μην μπορώ να το ανοίξω, γενικά μια φοβερή ταλαιπωρία. Οπότε όλη αυτή η ταλαιπωρία αποτυπώθηκε και στο check-in, θα αποτυπωθεί δηλαδή. Λοιπόν, φυσικά και τα μάκρος δεν κατάφερα να τα φτάσω, ούτε για πλάκα. Τις πρώτες μέρες οριακά άνοιγα το στόμα μου και την έβγαλα με γιαούρτι και σκόνη πρωτεΐνης, η οποία ευτυχώς υπάρχει σε αυτόν τον πλανήτη. Δεν ξέρω πώς θα... Νομίζω ότι στην πρωτεΐνη τα πήγα καλά και στα λιπαρά που μπορούσα έτσι να γλύψω λίγο το φυστικό βούτυρο και να μαζέψω κάποια λιπαρά, αλλά υδατάνθρακα με τίποτα. Πέρα από χυμό που έπινα και πέρα από πουρέ που έφαγα, αλλά δεν... κάποια στιγμή αηδίασα, δεν μπορούσα να μασίσω τίποτε άλλο. Τόσο πολύ λιγουρευόμουν, λίγο ψωμάκι, κάτι, τίποτα όμως. Οπότε το θέμα στα μάκρος δεν πήγε πολύ καλά. Πέρα από την πρωτεΐνη, την οποία την κούτσο έφτασα και τα λιπαρά, ο υδατάνθρακας στο απόλυτο 0. Παρ' όλα αυτά, η όρεξή μου ήταν υπερβολικά υψηλή, δηλαδή πέθανα της πείνας αυτή την εβδομάδα. Και κάπου σκέψου σήμερα έφαγα λίγο ψωμάκι, κατάφερα έτσι να το μασίσω πάλι από αυτή την πλευρά, γιατί απ' την άλλη έχω οράματα τα οποία θεωρητικά είναι απορροφήσιμα. Παρ' όλα αυτά εγώ με τη γλώσσα μου πιάνω κάποιες κλωστές, άρα δεν μπορώ να βάλω φαγητό και μόνο από το feeling σε αυτή την πλευρά και άρα γενικά υπάρχει μια αναστάτωση. Αυτή την εβδομάδα επίσης δεν έκανα ούτε μία προπόνηση. Φυσικά χωρίς δική μου πετιότητα, να το πούμε και αυτό, γιατί τις πρώτες μέρες και ο γιατρός το είπε, δηλαδή μην ταλαιπωρηθείς, μην κουραστείς, έτσι κι αλλιώς δεν κάνει 3 μέρες μετά να κάνεις προπόνηση, για να μην δημιουργηθεί υπεραιμία. Σκέψου ότι εγώ κοιμήθηκα μια μέρα μπρούμητα και το κεφάλι μου το πρωί ξύπνησα και ήταν τούμπανο. Και μετά ήρθε η καραντίνα και κλείσανε τα γυμναστήρια και σε εμάς. Και επομένως δεν έχω κάνει κάτι όλη την εβδομάδα. Και ότι είχα τον ενθουσιασμό με το πρόγραμμα και έκατσα να δω τις ασκήσεις τις καινούριες, να σου αυτό το disaster. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Υπάρχει μια πιθανότητα να είναι ανοιχτό το γυμναστήριο των Αμερικάνων μέσα στη δουλειά. Αλλά αυτό θα το μάθω μέσα στην εβδομάδα. Οπότε, από την προηγούμενη καραντίνα, εγώ έχω ένα TRX και 2 αλτήρες των 2,5 κιλών. Νομίζω ότι έχω και 2 πεντόκιλα στρογγυλά όμως που μπαίνουν στους αλτήρες. Γενικά όμως δεν θα έλεγα ότι έχω εξοπλισμό φοβερό. Και η αλήθεια είναι ότι, γιατί θέλω να είμαι και ειλικρινής, ότι δεν έχω και λεφτά αυτή τη στιγμή να αγοράσω κανένα σούπερ εξοπλισμό για 3 εβδομάδες. Άρα γενικά δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε ως προς αυτό. Πραγματικά αδυνατό οικονομικά να αγοράσω τώρα βαράκια και ιστορίες. Παρ' όλα αυτά συνεχίζω όμως το πιλάτες μου, δηλαδή μπορώ να κάνω πράγματα στο σπίτι, απλά αν γίνεται με body weight, γιατί I can't. Αυτό το μήνα σίγουρα με τίποτα. Αυτό παρένθεση. Κατά τα άλλα, τώρα τι να πω, ούτε τον καφέ σκέψω ότι πρόλαβα να παρατηρήσω αυτή την εβδομάδα, γιατί είχα σκοπό να πίνω ένα ντεκαφέινε, να δω πώς με πειράζει κτλ. Δεν ξέρω. Βέβαια, να σου πω ότι έχω περάσει και εγώ βροχίτιδα στο παρελθόν, η οποία θεωρώ όμως ότι έχει ξεπεραστεί. Όμως με προβλημάτισε αυτό και θα το ψάξω με τον γιατρό.
Κατά τα άλλα, τώρα τι να πω για τη γενική διάθεση και ενέργεια, μια ταλαιπωρία. Για τα συμπληρώματα, είμαι με την αντιβίωση συνεχόμενα, την οποία την τελειώνω σήμερα, αύριο μάλλον. Ε, Χαζό έπαιρνα και κανένα συμπλήρωμα, αλλά γενικά επειδή ήταν τόσο πολλά αντιβίωση, το αναλγητικό, το αλγοφρέν κτλ. Δεν θα πω ότι ήμουν συγκεντρωμένη στο να πάρω μαγνήσιο και ω3. Αυτά. Ο ύπνος μου, τι να πω τώρα, ήταν καλός τις μέρες που, δηλαδή τις ακριανές, πριν πάω και αρκετές μέρες αφού πάω. Τις πρώτες, όταν κοιμηθώ δεν μπορούσα να στρίψω, δεν μπορούσα να κάνω, έπρεπε να κοιμάμαι άσκελα, από εμένα γενικά δεν με βολεύει. Γενικά ταλαιπωρήθηκα αυτή την εβδομάδα. Πέρα από όλη αυτή τη μιζέρια, να πω ότι κατά τα άλλα είμαι καλά όμως, δηλαδή τώρα είμαι καλύτερα και είμαι πιο κεφάτη. Έχω αρχίσει και να κρυώνω τα πρωινά που βγάζω τις φωτογραφίες με το μαγιό, αλλά θέλω να συνεχίσω με το μαγιό για να υπάρχει, να είναι συγκρίσιμες, ξέρω εγώ κτλ. Αυτά, νομίζω ότι δεν έχω πολλά πράγματα να πω. Περιμένω με αγωνία να μου πεις πώς θα συνεχίσουμε βασικά. Αυτό. Καλή συνέχεια. Δεν ξέρω, άμα βλέπεις και στο χαμόγελο, από τη μία πλευρά μπορώ να χαμογελάσω, από την άλλη ακόμη γενικά δεν έχω επανέλθει. Τώρα πότε και σε πόσο καιρό βλέπω όμως ότι κούτσα κάθε μέρα, όλο και κάτι καλύτερο και όλο κάπως ξεπρίζομαι. Τι να πω, τέλος πάντων. Σε φιλώ, καλή εβδομάδα. Όπως και να έχει, εγώ είμαι cool, η αλήθεια είναι, δεν με πειράζει. Η καραντίνα με έχει ενθουσιάσει. Καλύτερα σπίτι, μου αρέσει και που γυρίζω από τη δουλειά και δεν έχουμε και πολλά πράγματα να κάνουμε. Βασικά δεν έχουμε τίποτα να κάνουμε. Εμένα μου αρέσει αυτή η ξεκούραση. Και δημιουργεί πρόβλημα στο γυμναστήριο, δεν με πειράζει τόσο πολύ, για να είμαι ειλικρινής. Οπότε με ενθουσιάζει και η ιδέα του break. Θα μου πεις, προχθές κάναμε break. Τέλος πάντων, λέω. Αυτά. Σε φιλώ, καλή εβδομάδα και περιμένω το βίντεο αύριο.